Τρίβε! Δώσε 132, θα στάξεις νέο. Είσαι πολύ νέος ακόμα, τώρα τρίβεις. Αγκαρία, εδώ έχουμε το Σταύρο σήμερα, αγκαρία να πολεμική αεροπορία, να ζει στο θέρμο. Κοιτάξτε εδώ, πρώτη κατσαρόλα εδώ πέρα, όλα τα γυαλί εδώ, η κουζίνα, το τραπέζι εδώ, γυαλίζει, κοιτάξτε μέσα, εδώ ξυριζόμαστε να πούμε. Πώς το κάνεις, χαλάλης ρε μαλάκα, δεν έκανες. Τρίβε τώρα, νέο σύλλεκτε. Μην αφήσεις τίποτα, άμα δω κάτι, έχεις 5 μέρες φυλακή. Φάτο, αυτό γίνεται να το φας. Ο μάγειρας εδώ στάζει και εδώ στάζει, να δεις για χαλιά να μάθει. Τι δεν κάνεις κουμπιές. Τι? Δεν κάνεις κουμπιές. Δεν κάνεις. Κατάλαβες που ήρθες. Επόμενο δεν πας, Έλα νέο σύλλεκτε, τρίβεσαι κι άσε τι θα κάνει αυτό. Κοίτα όλα να πέφτουν και δεν το είπα αυτό. Όχι, αλλού δεν κάνω. Θες, Κοινό εγώ δεν θέλω. δεν σε έκανα εγώ τον πρώτο μήνα, δυο δρομολόγια είχα. Από εδώ μέχρι τις 19 και από εδώ μέχρι την πύλη. Δεν πήγαινα άλλο, για ύπνο δεν σταμάταγα. Τι σε λιγότερο είναι ο νέος. Ποιος είναι ο νέος? Εσύ είναι ο νέος. Κόμμα που το ρωτήσεις. Έλα, τρίβε. Στο Βιλαμπάχο ακόμα τρίβουν. Τρίβσε. Δεν θυμάσαι τι έφερες αυτή με το Άβα. Δεν θυμάσαι ρε βλάκα. Α, ψόφωσα. Είναι φώτια που είναι. Όπως σου αξίζει να σου λέει. Εγώ δεν έκανα, Όπως σου αξίζει να σου λέει. Μαλάκα. Ας το μαλάκα, καλά το. Σιγά στραβάζει. Σιγά σου πέντε το δω. Θα στραβώσει το μαχαίρι, στραβάζει. Εδώ θα τα δείξω στους μάνας και τον πατέρα και στη γυναίκα βλέπεις που λέει ένα σόβρακα. Να δείτε που κατάστησε. Ναι, ρίξε. Τι έπασε. Α, εδώ. Αναψοκοκίνησε παιδιά, ίδρυσε. Βγάλε το. Και έχεις ακόμα. Δεν έχω εντάξει. Θα βλέπω τη μούρη μου μέσα, αλλιώς. Ναι, πέρατε τη μόνη.